Σας παιδιά, Tesla Boss TV εδώ. Είμαι με το φίλο μου. Γεια σας. Και σήμερα θα κάνω το πρώτο μου vlog. Είναι μαζί με τον Tesla Boss TV εδώ και κάνουμε βίντεο όπως τα πρώτα μας vlog. Είναι ένας εδώ, πιστεύουμε, πως σκάει δυναμητάκια. Και τώρα θα πάμε να το βρούμε. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αν θα είναι καλό ή όχι. Αλλά πάμε να το βρούμε. Καλύτερη ποιότητα. Είναι με την εισαγωγή όμως. Εδώ είναι, εδώ που βρισκόμαστε και θέλουμε να περάσουμε εδώ. Δεν θέλουμε να πηδήξουμε από τα κάγκελα γιατί μπορεί να βρίσκεται μέσα και μετά να είναι δύσκολο για μας. Άρα θα πάμε από γύρω. Συνεχίζουμε, εδώ έχουμε βγει έξω και είμαστε έτοιμοι να μπούμε μέσα τώρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πιστεύουμε πως κάπου εδώ είναι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να μπούμε τώρα. Από μέσα ακούγονταν, από μέσα από το σχολείο. Από δεν μέσα. μπορούμε να μπούμε μέσα. Ωραία. Κλείνουμε Θα σας δώσω και λίγο. ξαναεπιστρέφουμε. Μπήκαμε μέσα. Να, εδώ βλέπετε. Και το... Όπα, μια γάτα. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να βρούμε τον τύπο με τα δυναμητάκια. Μπορεί να είναι εδώ πέρα από δίπλα. Άρα θα πάει πρώτος ο Tesla Boss TV. Επειδή είμαι άντρας. Τι μ' έλεγα. Κανένας είναι. Λοιπόν, δεν είναι κανένας εδώ όπως βλέπετε. Να περάσουμε στην άλλη πλευρά πάλι. Περνάμε τώρα στην άλλη πλευρά. Let's have my money. Show me what you got. Είμαστε στην άλλη πλευρά. Και αυτό το σχολείο μου φαίνεται λίγο δραματικό. Λοιπόν, εδώ είναι νηπιαγωγείο. Αλλά σίγουρα ήταν κάποιος εδώ που έσκαγε. Μπορούσαμε να τον ακούσουμε. Παιδιά, κάποιος μας είδε. Μας είπε να φύγουμε. Το κινητό σου εντάξει είναι. Ναι, μια χαρά είναι. Δεν μου τη φάει. Τι έβριζουμε, γιατί έβρισες. Λοιπόν, πάμε να φύγουμε. Τελικά πιστεύουμε πως ήταν μια αποτυχία. Δεν βρήκαμε τελικά αυτό που θέλαμε. Θα συνεχίσουμε και θα πάμε σε άλλα. Θα συνεχίσουμε όμως το vlog παρόλα αυτά. Μόνο για σας. Θα πάμε εδώ στα γύρω σχολεία να σας δείξουμε λίγα πράγματα. Και πάμε. Για το διαγωνισμό, για τα ακουστικά και τη θήκη υπήρχαν κάτι προβλήματα μεταξύ εμένα και αυτού που θα μου έδινε τα πράγματα. Και δεν ξέρω τώρα αν θα ισχύσει ο διαγωνισμός. Θα προσπαθήσω να τον κάνω. Κοιτάξτε. Βαλίτσα με δίκα. Τι είναι αυτό. Μυρίζει πολύ άσχημα εδώ. Έχει μια περίεργη μυρωδιά. Όντως. Βρωμάει όντως. Θα συνεχίσουμε. Κοιτάξτε μια εφημερίδα. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τη δείτε πολύ καλά. Κοιτάξτε. Μουσουλμάνικη εφημερίδα. Πάμε, φεύγουμε. Κάτι περίεργο γίνεται εδώ. Γράψτε μας στα comment αν θέλετε να κάνουμε εξερεύνηση εδώ. Να σας δείξουμε τι υπάρχει. Αυτό που... Ναι παιδιά, γεια σας. Συνεχίζουμε παιδιά. Δεν είναι πάση πλέον. Συνεχίζουμε το βίντεο εδώ στο vlog. Συνεχίζουμε. Εδώ βλέπετε ένα σκύλο. Ωραίο. Σας παιδιά, αυτό θα είναι το τέλος του βίντεο μας. Εδώ με το Tesla Boss TV. Ήρθαμε με τον φίλο μου
να πιούμε λίγο ζεστή σοκολάτα επειδή έχει πολύ κρύο έξω. Όντως. Και αυτό θα είναι το πρώτο μας vlog, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe. Μην ξεχάσετε για τον διαγωνισμό, γιατί έστω και αν δεν είναι σίγουρο, λογικά θα ισχύσει. Όντως. Επίσης, γράφτε μας ερωτήσεις για Q&A που μπορεί να κάνω οποιαδήποτε στιγμή, δεν ξέρω. Μαζί με μένα. Μαζί ίσως. Θα βρείτε το κανάλι του Κάσια στην περιγραφή. Θα βρείτε το κανάλι εδώ του φίλου μου στην περιγραφή. Αυτό. Και Γεια σας. αυτό. Θα σας δείξουμε τώρα λίγες στιγμές μετά από τη ζεστή μας σοκολάτα και αυτό θα είναι το τέλος του βίντεο μας. Γεια σας.